Θα με κάνετε να σηκωθώ. Άμα δεν έρθετε σε επαφή με τον εαυτό σας, δεν γίνεται τίποτα. Καλά, εσύ με τον εαυτό μας έχεις ψάξει. Αφήστε τα αυτά. Να σας πω τι έμαθα. Τα φάρμακα, τα παλιά σήμερα τα λένε ναρκωτικά. Να την ακούσουμε δηλαδή. Εγώ είμαι ανοιχτός αυτά. Βέβαια, ο Ανδρέας είναι ανοιχτός μέχρι να έρθουν οι γκόμενες. Κάτι να χαλαρώσουμε, παιδιά. Να φέρουμε το χθες το σήμερα. Δεν σε πιάνω, κοπελιά. Εδώ δεν το πιάνω εγώ, πνευματικός άνθρωπος. Καλά, τι δεν καταλαβαίνετε, παιδιά. Να φέρουμε το παρελθόν στο παρόν. Ναι, ατόφια. Αυτό θα κάνουμε. Τι θες να ζούμε να ψευδεστήσεις, ματζούνια. Αλλά συγγνώμη. Από τόση πορεία ζωής, εμένα περιμένετε να έρθω να σας πω να ζήσετε χαλαρά. Δεν βαρεθήκατε να κυνηγάτε στόχους. Επειδή μου ζητήθηκε να μιλήσω για το νόημα της ζωής, θα απορριθείτε. Βάλτε το νου σας. Και όχι μόνο βάλτε τον να δουλέψει. Οι περισσότεροι τον έχετε πεταμένο στα πλήτα, σαν παλιό βρώμικο πανοφόρι. Χρυσές μου, χρυσή μου άνθρωπο. Πάρτε αυτό το νου απ' τα πλήτα, βάλτε τον μια μπουγάδα, απλώστε τον στον ήλιο και φορέστε τον φρέσκο και μυρωδάτο. Όλοι έχουμε από αυτό το ρούχο και όσο το θεωρείτε ντεμοντέ. Σας το λέει άλλωστε μια γκουρού της μόδας. Γι' αυτό συνοψίδωσε. Ντυθείτε! Βάλτε μυαλό! Φοριέται και στο δεξί, στον κόσμο. Λοιπόν, νόημα είναι ο δρόμος που άλλο σε ελευθερώνει και άλλο σε δεσμεύει. Μια ομπρέλα που την ανοίγω στον ήλιο, στη δίνω για να μην βραχείς και όταν θέλουμε την κάνουμε αερόστο για να μας ταξιδέψει. Νόημα είναι ο δρόμος και στόχος ο προορισμός του. Τέλος! Δεν σταυρώνω καλά. Το νόημα της ζωής είναι να βάζεις στόχο. Είναι να έχεις αισθήματα. Είναι να έχεις ψυχή, να δεις τις στιγμές. Αλλά όχι με τα ματζούνια και με τα βότανα. Να ζεις ουσιαστικά και μόνος και μαζί με τους άλλους. Αφού μαζί ξέρουμε ότι μπορούμε να περνάμε καλά. Φτάνει να έρθουμε πιο κοντά. Να γίνουμε πάλι άνθρωποι. Να δώσουμε αξία στις απλές χαρές, στις απλές στιγμές της ζωής. Γι' αυτό σας λέω. Χαλαρώστε και ζήστε. Πιάστε. Δεν κατέβα. Αγαπητοί μου μελλοντικοί οπαδοί, το νόημα της ζωής είναι να έρθετε σε επαφή με τον εαυτό σας. Τα ματζούνια, τα βάθρα, τα μετάλλια δεν έχουν κανένα νόημα. Κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει από τον εαυτό του. Ούτε εσείς, ούτε καν εγώ που είμαι και φιλοσοφημένος και φωτισμένος. Μην το ξεχνάμε, παρακαλώ. Πω ρε γυναίκες, σε όλους τους αιώνες ίδιες, πύρι. Κάποτε θα καταλάβετε όλοι τη χαρά και την ανετήλα του να είναι κανείς φίνος και αέρος. Ακούτε, τη χαρά και την ανετήλα του να είναι κανείς ή μήπως τελικά χαλάρωστε και ζήστε. Ναι, λοιπόν, χαλάρωσε και ζήσε, σου αξίζει. Μα είναι τόσο απλή η ζωή μας και θέλουμε να την κάνουμε τόσο δύσκολη. Τίποτα άλλο στη φύση δεν λειτουργεί υποπίεση παρά μόνο ο άνθρωπος. Το μυαλό μας δεν σταματάει να σκέφτεται. Πηγαίνουμε στην επόμενη στιγμή και χάνουμε την παρούσα. Είναι δυνατόν να ψάχνουμε το νόημα της ζωής όταν ήδη ζούμε? Συνύπαρξη, συνάνθρωση, συναίσθημα, συνειδητοποίηση, συνουσία. Ξελαρικιαστήκαμε τόση ώρα εδώ, ο καθένας για το δικό του νόημα. Και μέσα σε όλο αυτό το μη νόημα, από διαφορετικά νοήματα, σαν να είχαμε όλοι μαζί ένα νόημα, από διαφορετικά νοήματα. Σας κάνω νόημα. Ή σας μπέρδεψα. Ανδρέας,
Παύλα Κοφούκιος, Παύλα Βέλτσος, Παύλα Σταματιάδης.